Κάπως έτσι αιτιολόγησε η αυτοκράτηρα της Αυστρίας Ελισάβετ, πιο γνωστή σαν Σύση, την απόφασή της να κατασκευάσει στην Κέρκυρα το θερινό ανάκτορό της προς τιμή του ομηρικού ήρωα Αχιλλέα, που το ονόμασε Αχίλλιο. Ήταν τέλη Ιούνιου του 1861, όταν η Σύση στο πρώτο της ταξίδι στο νησί των Φεάκων βρέθηκε στο Γαστούρι. Η περιοχή κυριολεκτικά πνιγμένη στο πράσινο τη θάμπος, όπως και οι θέατροι γύρω. 30 χρόνια αργότερα, το 1889, αγοράζει το αγρόκτημα του Βράιλα και τα γύρω κτήματα και αναθέτει στους ονομαστούς Ιταλούς αρχιτέκτονες Ραφαήλ Καρίτο και Αντώνιο Λάντι τα σχέδια της μεγαλόπρεπης έπαυλης. Το έργο τελειώνει σε 2 χρόνια. Η Ελισάβετ έχει φροντίσει για τη διακόσμηση των εσωτερικών χώρων της έπαυλης, αλλά και των κήπων. Ακόμη φροντίζει για τις τοιχογραφίες των αιθουσών με έργα κορυφαίων δημιουργών. Το ανάκτορο είναι ένα εντυπωσιακό κτίριο πομπιανού ρυθμού με θαυμάσιους εξώστες και υπέροχους κήπους. Η Ελισάβετ, πιο γνωστή σαν Σύση, ήταν μια από τις πιο δημοφιλείς εστεμένες της Ευρώπης. Η ζωή της έγινε επανειλημμένα μυθιστόρημα και κινηματογραφική ταινία. Αιτία ο χαρακτήρας της, η ομορφιά της, το ρομαντικό της ειδήλιο με τον ξάδελφό της, αυτοκράτορα Φραγκίσκο Ιωσήφ, που κατέληξε σε γάμο που της έφεραν 3 παιδιά, και οι ατυχίες που της επιφύλαξε η μοίρα μέχρι την τραγική της δολοφονία. Είχε χαρακτήρα ευαίσθητο, ρομαντικό, αλλά και διέθετη ισχυρή προσωπικότητα, θέληση και επιμονή. Ακόμη ήταν ευσεβής και πάνω απ' όλα ανθρώπινη. Ο πατέρας της Αρχιδούκας Μαξιμιλιανός της Βαβαρίας και η μητέρα της Λουδοβίκα ανέθρεψαν τα 2 παιδιά τους με φιλελεύθερες ιδέες, ανεξαρτησία και υπευθυνότητα. Φιλέλληνας ο ίδιος, μετέδωσε και στη Σύση το θαυμασμό του για την Ελλάδα και τους ήρωές της. Παντρεύτηκε μόλις 17 ετών το Φραγκίσκο Ιωσήφ, αλλά οι προστριβές της με την πεθερά της Αρχιδούκισσα Σοφία, που ήθελε να επεμβαίνει στη ζωή του ζευγαριού, την έκαναν δυστυχισμένη. Στο διάστημα αυτό χάνει την κόρη της Σοφία σε ηλικία 3 ετών και πολύ αργότερα το γιο της Ροδόλφο. Το πλήγμα επιδεινώνει την υγεία της. Επισκέπτεται την Κέρκυρα και γίνεται αντικείμενο λατρείας και θαυμασμού. Αγοράζει το αγρόκτημα του Βράιλα που γνώριζε από παιδούλα και πραγματοποιεί το όνειρό της να φτιάξει το ανάκτορο που ονόμασε Αχίλλιο.
Δεν πρόλαβε όμως να το χαρεί, γιατί το Σεπτέμβριο του 1898 άφησε την τελευταία της πνοή χτυπημένη με μαχαίρι. Το 1908 το Αχίλιο περιέρχεται στο Γερμανό αυτοκράτορα Γουλιέλμο τον Δεύτερο, το γνωστό Κάιζερ που ήταν αδελφός της Σοφίας, συζύγου του διαδόχου της Ελλάδας Κωνσταντίνου. Με την ευκαιρία των γάμων της αδελφής του στην Ελλάδα το 1905 γνώρισε την Κέρκυρα και καταγοητεύτηκε από το Αχίλιο. Επικοινώνησε με τον Φραγκίσκο Ιωσήφ και κατόρθωσε να τον πείσει να το αγοράσει. Έδωσε εντολές για τη μεταρρύθμισή του και στους κήπους πρόσθεσε τον τεράστιο Ανδριάντα του Νικόντος Αχιλλέα που δεσπόζει με την επιβλητικότητά του ακόμη και σήμερα.